Λοιπόν, συνεχίζουμε τα διαδικτυακά ταξίδια με τον, Μάνο τον Ρουμελιωτάκη και τις διαδικτυακές συναντήσεις με ανθρώπους που έχουν πολλά να μας πούν. Σήμερα ο Μάνος μας φέρνει στην παρέα μας τον Πέτρο τον Ντίνα, ερευνητής στη φυσιολογία του ανθρώπου. Πολύ καλός φίλος και είναι και ο άνθρωπος που με έβαλε στους δρόμους αποστάσεων, στους μεγάλους δρόμους αποστάσεων. Είναι ο άνθρωπος που έτρεξα μαζί του τα πρώτα 25 χιλιόμετρα, νομίζω. Αυτή ήταν η πρώτη μεγάλη διαδρομή που έκανες. Ήταν στο Ρέθυμνο, ο Αρκάδιος δρόμος. 25 χιλιόμετρα. Η πρώτη μου μεγάλη. 25 χιλιόμετρα δεν μπορώ ούτε με το μυαλό διαδρομή. Να τρέξω. Και μετά τρέξαμε και με τον Πέτρο τον πρώτο μου μαραθώνιο πάλι στην Κρήτη, στο Τιμπάκι, εκεί νότια. Πάμε να τον συναντήσουμε τον Πέτρο, να μιλήσουμε μαζί του για το Εργαστήριο Περιβαλλοντικής Φυσιολογίας και να μας τα εξηγήσει όλα. Πέτρο, καλώς όρισες. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που συναντώ τον Μάνο έστω και διαδικτυακά και εσένα εγώ. Χαίρομαι πάρα πολύ που μπορούμε να μιλήσουμε για τα outdoor activities και για τρεξίματα και για ωραίες δραστηριότητες. Από την πλευρά της επιστήμης βέβαια, θα μου επιτρέψετε σήμερα να σας δώσω κάποια δεδομένα, κάποια στοιχεία. Ναι, και τα χρειαζόμαστε, γιατί το να μπαίνει στη διαδικασία κάποιος, είτε είναι αθλητής, είτε είναι ερασιτέχνης, να μπαίνει σε αυτή τη διαδικασία του να τρέχει, να κινείται, να βάζει το σώμα του και τον οργανισμό του σε έναν άλλο ρυθμό, δεν είναι πάρα πολύ απλό και εύκολο. Είναι πολύ... Καθόλου εύκολο. Υπάρχουν πολλοί παράγοντες που παίζουν ρόλο, ψυχολογικοί παράγοντες, αλλά αυτό που εγώ θα ήθελα να σταθούμε είναι ότι βγείτε έξω, περπατήστε, ασκηθείτε, μειώνετε το άγχος σας, θα έχετε ωφέλη στην υγεία σας αργότερα. Είναι κάτι το οποίο μόνο μπορεί να σας δώσει ωφέλη και τίποτα άλλο. Μόνο καλό, μόνο καλό. Επίσης να σου πω, αγαπημένε Πέτρο, όταν ο Μάνος μου έστειλε το και με ενημέρωσε για το θέμα του σήμερα, λίγο προβληματίστηκα, λίγο μου φάνηκε άγνωστο. Βλέπω ένα εργαστήριο περιβαλλοντικής φυσιολογίας, λέω ότι είναι αυτό, και μετά λέω, ξέρεις τι, δεν θα μπω στη διαδικασία ούτε να ψάξω, ούτε να διαβάσω, ούτε να μάθω. Θα μάθω στον αέρα μαζί με τους τηλεθεατές, μαζί με όλο τον κόσμο που ενδεχομένως θα έχει τις ίδιες απορίες με εμάς. Τι είναι λοιπόν το αντικείμενο σου, ποιο είναι αυτό που, με τι καταπιάνεσαι, ποια είναι αυτή η επιστήμη? Ναι, το Εργαστήριο Περιβαλλοντικής Φυσιολογίας έχει έδρα στο Τμήμα Επιστήμης Φυσικής Αγωγής και Αθλητισμού στα Τρίκαλα, ανήκει στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας και είναι ένα εργαστήριο με το οποίο ασχολείται με το πώς το περιβάλλον ή αυτά τα στοιχεία του περιβάλλοντος μπορεί να επηρεάσει τον άνθρωπο και κυρίως σε ακραίες συνθήκες ή τον άνθρωπο όταν κάνει άσκηση, αλλά ακόμη και πώς μπορεί να τον επηρεάσει σε χρόνιες παθήσεις. Αυτός που έφτιαξε το εργαστήριο δεν είμαι εγώ, είμαι μέλος του εργαστηρίου, είναι ο Ανδρέας ο Φλουρής, ο οποίος είναι ο διευθυντής μας και είναι κριτικός, είναι από το Ηράκλειο της Κρήτης και έχω να πω ότι άφησε την Κρήτη για τα ωραία Τρίκαλα για να δημιουργήσει αυτό το εργαστήριο, είναι εξαιρετικός επιστήμονας. Έχουμε αυτή τη στιγμή 21 άτομα στο εργαστήριό μας, είναι αρκετά μεγάλος αριθμός, αρκετούς διδακτορικούς φοιτητές και αρκετά άτομα που κάνουν αυτού του είδους την έρευνα. Δηλαδή το πώς το περιβάλλον μπορεί να επηρεάσει τους αφλούμενους και τους απλούς ανθρώπους. Τα Τρίκαλα που για ακόμα μία φορά πρωτοπορούν, έτσι να φανταστώ ότι αντίστοιχο εργαστήριο υπάρχει στην Αθήνα. Αντίστοιχο εργαστήριο δεν υπάρχει σε όλη την Ανατολική Μεσόγειο. Είναι φοβερό. Είναι φοβερό. Αυτό που συμβαίνει στα Τρίκαλα είναι Πέτρος, φοβερό. Ο Πέτρος είναι και από τα Τρίκαλα. Φοβερό, είναι τρικαλινός. Πώς τα καταφέρνετε? Κοιτάξτε, τώρα είναι εργασία ετών, δουλειά ετών, υπάρχει όραμα του εργαστηρίου. Το όραμα του εργαστηρίου μας είναι ότι με λίγα λόγια θέλουμε να κάνουμε τη ζωή των ανθρώπων καλύτερη. Δηλαδή εμείς κάνουμε έρευνα για να μπορέσουμε να βελτιώσουμε την υγεία των ανθρώπων και να τους κάνουμε να νιώσουν όμορφα. Αυτός είναι ο στόχος μας. Τι ωραίος στόχος. Πόσο σπουδαίος είναι ο στόχος σας και το στοίχημα που βάζετε καθημερινά. Είναι αρκετά δύσκολη δουλειά. Η επιστήμη και η έρευνα ειδικά απαιτεί πάρα πολλές ώρες αφοσίωσης και εργασίας και είναι μια δουλειά η οποία αν δεν την αγαπάς δεν μπορείς πολύ εύκολα να την κάνεις, να το πω έτσι.
Πόσο και με ποιο τρόπο μας επηρεάζει λοιπόν το περιβάλλον και οι συνθήκες του όταν αποφασίζουμε να βγούμε είτε να κάνουμε έναν περίπατο, είτε να τρέξουμε ή να κάνουμε και πιο ακραίες μορφές άσκησης έξω. Σε ζέστη, σε κρύο, σε τέτοια. Ναι, υπάρχουν διάφορα φαινόμενα, όπως είπατε, η ζέστη, το κρύο, η ακτινοβολία είναι ένας παράγοντας που μπορεί να επηρεάσει, η υγρασία του αέρα είναι ένας άλλος παράγοντας που μπορεί να επηρεάσει. Εμείς προσπαθούμε όλους αυτούς τους παράγοντες να τους βάλουμε να κάνουμε έρευνα πάνω σε αυτούς. Έχουμε αυτή τη στιγμή για τα συγκεκριμένα φαινόμενα που μόλις είπα, έχουμε περίπου 2-4 άτομα τα οποία ασχολούνται με ο καθένας το αντικείμενό του. Ο Κωνσταντίνος, ο Μάτζιος, για παράδειγμα, διδακτορικός μας φοιτητής, κοιτάει πώς μπορεί η θερμοκρασία και η ακτινοβολία να επηρεάσει τους αθλητές. Και μιας και μιλάμε για outdoor activities, πρέπει να γνωρίζουμε όταν πηγαίνουμε στο βουνό ή όταν εκτιθέμαστε στη ζέστη ή στο κρύο, πώς αυτό μπορεί να επηρεάσει την απόδοσή μας. Και μάλιστα προσπαθούμε να φτιάξουμε και διάφορα softwares, τα οποία μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε ως εργαλεία, έτσι ώστε να προβλέπουμε κάποιες συνθήκες και ανάλογα να μπορούμε να κάνουμε, ας πούμε, την άσκησή μας ή τη δουλειά μας σε τέτοια ακραία περιβάλλοντα. Ένα άλλο πράγμα που κοιτάμε, για παράδειγμα, είναι πώς μπορεί το σύστημα του ανθρώπου, δηλαδή πώς μπορεί όταν εκτίθεσαι στο κρύο, η περιφερειακή αγκιοσύσπαση που γίνεται για να ωφεληθεί ο οργανισμός από τη θερμότητα, πώς αυτό επηρεάζεται και πώς μπορούμε αυτό να το χρησιμοποιήσουμε και ερευνητικά, αλλά και αργότερα να δώσουμε κάποιες οδηγίες στους ανθρώπους για να μπορέσουν να αποφύγουν κάποιες δυσάρεστες καταστάσεις από την αγκιοσύσπαση ή από την απώλεια θερμότητας όταν αυτοί εργάζονται ή ασκούνται. Εντάξει, είναι φοβερό γιατί τέτοια πράγματα δεν περνούσαν καν από το μυαλό μας ότι μπορούν να συμβαίνουν έτσι. Εγώ να ρωτήσω κάτι. Κάτω από ίδιες συνθήκες, για παράδειγμα χειμώνα στο βουνό, με αρκετό κρύο, με χαμηλή δηλαδή θερμοκρασία, εγώ και ο Μάνος. Ο Μάνος αντέχει και αν υποθέσουμε ότι είμαστε το ίδιο προπονημένοι και στο ίδιο. Ίδιο επίπεδο. Ο Μάνος αντέχει, συνεχίζει κανονικά, εγώ κάπως λίγο διστάζω και κομπιάζω και μένω πίσω. Μπορεί να σημαίνει ότι η συνθήκη που επικρατεί, οι καιρικές συνθήκες που επικρατούν, σε μένα μπορεί να προκαλούν δυσανεξία, να το πω έτσι, ενώ στο Μάνο όχι, δηλαδή και ο κάθε οργανισμός αντιδρά διαφορετικά στα περιβάλλοντα που βρίσκεται. Πολύ σωστά. Ο κάθε οργανισμός έχει τα δικά του χαρακτηριστικά. Ένα από τα χαρακτηριστικά, παράδειγμα, που μπορεί να επηρεάζεται κάποιος στο βουνό είναι το επίπεδο της φυσικής του αντοχής που έχει, ναι, να το πω έτσι. Και αυτό γιατί όταν είμαστε στο βουνό υπάρχει υψόμετρο, ενώ η ποσότητα του οξυγόνου είναι ίδια με την θάλασσα, απλά ο αέρας είναι πιο... Δεν έχει τόσο μεγάλη πυκνότητα, οπότε δυσκολευόμαστε να τραβήξουμε το οξυγόνο που θέλουμε και εκεί παίζει ρόλο ο καθένας από εμάς πόσο καλά προπονημένος είναι. Γι' αυτό βλέπετε ότι οι αθλητές κάνουν μεγάλες προετοιμασίες πριν ανέβουν στο βουνό, πριν κάνουν, ας πούμε, αγώνες δύσκολους κτλ. Παίζει ρόλο η ηλικία, παίζουν ρόλο και άλλα χαρακτηριστικά, όπως για παράδειγμα αν έχεις κάποια πάθηση. Παίζει ρόλο ίσως και το φύλλο, γιατί είναι γνωστό ότι περισσότερο μυϊκό αισθόν από τις γυναίκες, οπότε ίσως οι άντρες χρειάζονται το κάτι παραπάνω. Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Αλλά ναι, η απάντηση είναι ότι τα ατομικά χαρακτηριστικά είναι ένα σημείο που πρέπει να προσέξουμε. Εγώ πάντως έχω στο μυαλό μου ότι τώρα τελευταία έχουν ανέβει πάρα πολύ οι ακραίοι αγώνες. Δηλαδή τρέξιμο 300 χιλιόμετρα, κολύμπι, να κολυμπήσουν μαραθώνιο κολυμπιού, δηλαδή όλα αυτά κατά πόσο επηρεάζει, πόσο κακό μπορούμε να κάνουμε στον εαυτό μας όταν πάμε να τρέξουμε έναν αγώνα που είναι 3 μέρες. Πάνω σε αυτό που λέει ο Μάνος, αρχικά να ρωτήσω εγώ, υπερεκτιμούν οι άνθρωποι τις δυνατότητές τους και τις δυνάμεις τους και τις αντοχές τους? Θα έλεγα ότι η απάντηση είναι κάπου στη μέση. Πριν από 20 χρόνια, για παράδειγμα, υπήρχαν αγώνες τέτοιοι, Μάνο, ναι, τώρα βέβαια υπάρχουν περισσότεροι. Αλλά τι γίνεται τώρα, όσο προχωράμε και η τεχνολογία αλλάζει και παίρνουμε περισσότερες πληροφορίες για το ανθρώπινο σώμα, είμαστε και σε θέση να μπορούμε να διαχειριστούμε το σώμα μας. Όταν φτάσουμε λοιπόν, γι' αυτό φτάσαμε στο 2020 πλέον, να μπορούν περισσότεροι άνθρωποι να τρέξουν 300 χιλιόμετρα. Και αυτό γιατί υπάρχει η γνώση με την οποία φιλτράρουμε και μπορούμε να προπονήσουμε τον εαυτό μας με τέτοιο τρόπο, έτσι ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε τους αγώνες αυτούς.
Τώρα, όσον αφορά τις επιπτώσεις, σαφώς και υπάρχουν άσχημες επιπτώσεις. Ο ανθρώπινος οργανισμός, ναι, μεν έχει φτιαχτεί για να τρέχει, για να κολυμπά, να τρέχει μάλλον, γιατί είναι, η δομή του είναι έτσι φτιαγμένη για να περπατάει και να τρέχει. Παρ' όλα αυτά μπορεί να υποστεί ζημίες. Αυτό πάλι η απάντηση είναι κάπου στη μέση. Επειδή έχουμε την τεχνολογία που μας επιτρέπει είτε να διαγνώσουμε αυτές τις ζημίες από πριν για να μην έχουμε κάποιο άσχημο αποτέλεσμα, είτε να τις διορθώσουμε αργότερα, είμαστε σε θέση σήμερα να βλέπουμε πάρα πολλούς ανθρώπους από πολλές ηλικίες να μπορούν να κάνουν τόσο πολύ μεγάλες αποστάσεις και να μπορούν, ας πούμε, να κάνουν τέτοιες δραστηριότητες που δεν τις φανταζόμασταν πριν από κάποια χρόνια. Το γεγονός του ότι, και αυτό το έχουμε συζητήσει πάρα πολλές φορές και με το Μάνο και με διάφορους αθλητές που έχουμε φιλοξενήσει κατά καιρούς αυτή την ενότητα, το γεγονός λοιπόν ότι υπάρχουν αθλητές που αντέχουν πολύ στο τρέξιμο, στο περπάτημα, στο να αθλούνται στην ξηρά και δεν μπορούν, ενώ είναι σε ένα πραγματικά πολύ πολύ δυνατό επίπεδο αθλητικό, δεν μπορούν να κολυμπήσουν, που λέει ο λόγος, 100 μέτρα. Και το αντίστροφο, κολυμβητές που κολυμπούν χιλιόμετρα, δεν μπορούν να τρέξουν 100 μέτρα. Εξηγείται επιστημονικά? Εξηγείται, φυσικά και εξηγείται, γιατί είναι άλλη δραστηριότητα το να κάνεις κολύμπι, άλλη δραστηριότητα το να κάνεις τρέξιμο. Υπάρχουν διαφορετικές προσαρμογές στον ανθρώπινο οργανισμό. Ναι. Οπότε είναι λογικό ότι όταν κάποιος, ας πούμε, κάνει κολύμπι για 20 χρόνια και ξαφνικά τον βάλεις να τρέξει ένα μαραθώνιο, να του είναι δύσκολο να ακολουθήσει την κίνηση αυτή. Και είναι φοβερό μεγάλο, γιατί ακούν και τα σχόλια του: «Έλα ρε παιδί μου, είσαι 20 χρόνια, ας πούμε, πρωταθλητής κολύμβησης και δεν μπορείς να τρέξεις». Είναι φοβερό. Να σας πω ένα παράδειγμα πάνω σε αυτό. Για παράδειγμα, το μυϊκό σύστημα του ανθρώπου έχει και μια λεγόμενη αρχιτεκτονική, όπως λέγεται. Mm-hmm. Δηλαδή προσαρμόζεται στην κίνηση. Όταν η αρχιτεκτονική ενός κολυμβητή είναι φτιαγμένη έτσι για να μπορεί να κολυμπάει χιλιόμετρα, αν θα τον βάλεις να κάνει τρέξιμο, είναι εντελώς διαφορετική. Του αλλάζεις όλο τις ρυθμίσεις. Του αλλάζεις τις ρυθμίσεις, να το πούμε έτσι, με αποτέλεσμα να μην μπορεί να το κάνει. Είναι απλό. Γι' αυτό και λένε ότι οι τριαθλητές, αυτοί που κάνουν τρίαθλο, είναι υπεραθλητές. Είναι υπερκοπέλια. Είναι υπερκοπέλια. Σαφώς και ναι, βέβαια κάνουν προπόνηση, έτσι, γι' αυτό που ναι, καταφέρουν ναι, για να φτάσουν σε αυτό το σημείο, προπονούνται και στα τρία αθλήματα, οπότε τους είναι εύκολο μετά. Και φαντάζομαι ότι και σε τέτοιες περιπτώσεις, σε ένα από τα τρία αθλήματα, το ένα από τα τρία μάλλον το αντιμετωπίζουμε με μεγαλύτερη ευκολία. Εννοείται. Σίγουρα υπάρχουν αυτές τις περιπτώσεις, σε κάποιο μπορεί να είσαι καλύτερος από κάτι άλλο, ναι. Μάλιστα. Τώρα, μια και είπα για υπερκοπέλια, να πω ότι ο Πέτρος Οντίνας ήταν ο προπονητής μας στην ομάδα που πήγαμε και τρέξαμε στο μαραθώνιο στο Άμστερνταμ, ναι, με το Σπύρο τον Κουτσουρινάκη. Ο Πέτρος ήταν ο προπονητής όλης της ομάδας που μας έδωσε πρόγραμμα, μας κοίταζε, είχε κατέβει και μια-δυο φορές στα Χανιά για να μας είχε κάνει τον κάποια... έλεγχο. Μπράβο, ναι, εννοείται. Τον έλεγχο. Πέτρο, πώς τα πήγαν τα παιδιά εκεί? Νομίζω εξαιρετικά. Θεραπεία για το καθημερινό τρέξιμο, για το τρέξιμο της καθημερινότητας που έχει ο καθένας από εμάς, ειδικά εμείς οι γυναίκες, οι μαμάδες που τρέχουμε για τους άντρες, τρέχουμε για τα παιδιά, τρέχουμε για τη δουλειά, τρέχουμε. Καλά, και εσείς οι άντρες τρέχετε, μην με βλέπεις έτσι. Υπάρχει θεραπεία για αυτό το τρέξιμο? Όπως σας είπα και πριν, είναι λίγο πολύπλοκο και περίπλοκο το όλο θέμα για το πώς κάποιος, ας πούμε, μπορεί να παρακινηθεί για να βγει να τρέξει και τα λοιπά ή να περπατήσει. Είναι πάρα πολύ δύσκολο πολλές φορές να αναλύσεις όλες αυτές τις παραμέτρους που το επηρεάζουν αυτό. Αυτό που θα έλεγα είναι το εξής, ότι εάν κάποιος θελήσει να ξεκινήσει σήμερα και καταφέρει μετά από 6 μήνες να παραμείνει μέσα σε αυτό το στόχο, δηλαδή το να κάνει 2 φορές τρέξιμο την εβδομάδα, 3 φορές, κάθε μέρα περπάτημα, τότε έχει περισσότερες πιθανότητες στο να παραμείνει μέσα σε αυτό για πολλά χρόνια. Είναι από ένα σημείο και πέρα το ζητάει ο οργανισμός. Είχαμε τέτοια παραδείγματα, Πέτρο, από την πρώτη καραντίνα. Είχαμε ανθρώπους που δεν είχαν βγει ποτέ να περπατήσουν ή να τρέξουν. Και ξεκινήσανε. Με αφορμή την πρώτη καραντίνα ξεκίνησαν και μέχρι και αυτή τη στιγμή που μιλάμε εξακολουθούν σε καθημερινή βάση να βγαίνουν έξω και να κάνουν την άσκησή τους. Τα καλά της καραντίνας είναι αυτά. Αυτό είναι γεγονός, ναι, γιατί σου δίνεται περισσότερος χρόνος, οπότε βάζεις άλλους στόχους, είναι διαφορετικοί οι στόχοι. Νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει ένας στόχος για να πετύχει κάποιος μια τέτοια δέσμευση, να το πω έτσι.
Πέτρο, από λίγο που διάβασα έτσι για το εργαστήριο, ότι κάνει και άλλες δραστηριότητες στο εργαστήριο. Το Discover Program αυτό είναι μια συνεργασία που έχετε κάνει εσείς με τους Αμερικάνους. Ναι, είναι μια συνεργασία που έχουμε με ένα αμερικανικό πανεπιστήμιο, στο οποίο έρχονται εδώ πέρα οι φοιτητές τους και τους κάνουμε ένα πρόγραμμα το οποίο δεν έχει να κάνει μόνο με επιστήμη, γίνονται δηλαδή και outdoor activities. Τους πηγαίνουμε διάφορες εκδρομές, τους δείχνουμε για την κουλτούρα της Ελλάδος και μέσα από όλο αυτό το πρόγραμμα τους μαθαίνουμε και πράγματα, τους διδάσκουμε κιόλας αυτά τα οποία κάνουμε ως περιβαλλοντική φυσιολογία. Για παράδειγμα, όταν πήγαμε στη Σκιάθο πρόπερση, γιατί φέτος δεν έγινε. Α, τέτοια ωραία ταξίδια κάνετε. Τέτοια ωραία ταξίδια, ναι. Κάναμε τρεξίματα εκεί και τους δείχναμε, κάνανε τρεξίματα αγώνες και τους δείχναμε μέσα από αυτές τις δραστηριότητες πώς μπορούν να πάρουν πληροφορίες και να ωφεληθούν ως φοιτητές. Είναι ένα πρωτοποριακό πρόγραμμα το οποίο στην Ελλάδα δεν ξέρω αν γίνεται κάτι τέτοιο παρόμοιο και προσπαθούμε να το επεκτείνουμε και σε άλλες χώρες σιγά σιγά έτσι ώστε να μπορέσουν και να γνωρίσουν την Ελλάδα οι άνθρωποι από το εξωτερικό αλλά και να μπορέσουμε να δώσουμε και εμείς το κάτι παραπάνω από την επιστήμη μας σε αυτούς τους ανθρώπους. Αναφέρεται στο και έτσι σε αυτά που μας έστειλες. Κάνετε έρευνα για το καφέ λίπος του ανθρώπου, την άσκηση, την παχυσαρκία, τις επιπτώσεις της ζέστης στους εργαζόμενους κτλ. Και έχω κυκλώσει και έχω σταθεί στο έρευνα για το πρωτόγαλα. Θες να μας πεις δύο λόγια γι' αυτό? Αυτή η έρευνα είναι μια έρευνα που αφορά την οστεοπόρωση. Ναι. Έχουμε πάρει το πρωτόγαλα. Το πρωτόγαλα είναι το πρώτο γάλα που βγαίνει από τα θηλαστικά. Σωστά. Μέσα στις πρώτες 24-48 ώρες. Mm-hmm. Και αυτό χρησιμοποιείται ως σκεύασμα, μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως σκεύασμα σε οστεοπορωτικές γυναίκες κυρίως, έτσι ώστε να βελτιώσει την οστεοπόρωση, τους δείκτες οστεοπόρωση, δηλαδή την πυκνότητα του οστού. Αυτό το πρόγραμμα το έχει κάνει η Τάνια Ιαμωρίου, είναι μια ερευνήτρια από την Πορτογαλία μαζί με τη Στέλλα Τζιάκα. Τώρα τελείωσε το πρόγραμμα αυτό. Είναι και αυτό μέσα στο κομμάτι της άσκησης, γιατί ξέρετε η οστεοπόρωση συνδέεται άμεσα με την άσκηση. Βέβαια. Η άσκηση προβλέπει την οστεοπόρωση, ειδικά για τις γυναίκες. Θα πρέπει να κάνουν άσκηση έτσι ώστε όταν έχουν προβλήματα στο μέλλον, να μην έχουν προβλήματα μάλλον με οστεοπόρωση. Και προληπτικά λειτουργεί η άσκηση στη δική μας την περίπτωση, στην περίπτωση των γυναικών. Εγώ, Πέτρο, από ό,τι ξέρω, έχεις ασχοληθεί με την έρευνα του καφέ λίπους. Το καφέ λίπος, ναι, είναι ένα λίπος το οποίο συνδέεται άμεσα με τα outdoor activities. Είναι ένα λίπος το οποίο δεν είναι όπως το κοινό λίπος που έχουμε και λέγεται καφέ γιατί είναι πλούσιο σε μυτοχόντρια και παράγει θερμότητα για να διατηρεί τη θερμοκρασία του σώματος. Μήπως αυτό μου λείπει εμένα που κρυώνω από το πρωί μέχρι το βράδυ, χειμώνα, καλοκαίρι, μήπως δεν έχω καφέ λίπος? Αυτό είναι ένας παράγοντας, δηλαδή το καφέ λίπος άμεσα ενεργοποιείται όταν εκτίθεσαι στο κρύο και αυτή η ενεργοποίηση σου δίνει κάποια ποσά θερμότητας για να μπορέσει να διατηρήσει τη θερμοκρασία πυρήνα σώματος. Το έχουμε δει από πάρα πολλές πλευρές, με αξονικές τομογραφίες, mm-hmm. με το θέμα της άσκησης. Ακόμη έχουμε και δύο διδακτορικές φοιτήτρες αυτή τη στιγμή που κοιτάνε ακόμη και το πώς μπορούμε να μεταμοσχεύσουμε κύτταρα καφέ λίπους για να αλλάξουμε το κακό λίπος. Φοβερό. Να το κάνουμε λίπο. Ακόμη κοιτάνε μηχανισμούς πώς το μυϊκό σύστημα μπορεί να βοηθήσει το καφέ λίπος να ανέβει. Εάν καταφέρουμε και βρούμε κάτι τέτοιο, το οποίο το ψάχνω εγώ τα τελευταία 7-8 χρόνια ασχολούμαι με αυτό, αν καταφέρουμε και βρούμε κάποια λύση πάνω σε αυτό, θεωρώ ότι θα μας βοηθήσει. Άρα το καφέ λίπος το θέλουμε στον οργανισμό μας, είναι ωφέλιμο. Είναι το ωφέλιμο λίπος. Το καφέ λίπος αλλά φαίνεται στη ζυγαριά μας, να το ξέρω κι αυτό. Δυστυχώς όχι. Όχι, τι δυστυχώς. Δεν φαίνεται. Ναι, εννοώ ότι δεν είναι το λίπος στο οποίο οφείλονται τα κιλά, δεν είναι το λίπος της παχυσαρκίας. Άρα λοιπόν θέλουμε αυτό το λίπος θέλουμε, το καφέ λίπος, που δεν μας παχαίνει και που μας προστατεύει και από το κρύο. Όχι το λίπος που μαγειρεύει ο Μπούγλης. Αυτό το λίπος που έχουμε μετά είναι άλλο λίπος. Μπορεί να μειώσει και το λίπος, δηλαδή το λευκό λίπος, το καφέ μπορεί να μειώσει το λευκό λίπος. Αν το αναπτύξουμε μπορεί και να το μειώσει, δηλαδή παίρνει την ενέργεια από εκεί και το καίει. Και είναι η άσκηση λοιπόν ικανή να μεγαλώσει τα επίπεδα, να αυξήσει τα επίπεδα του καφέ λίπους. Αυτό το ψάξαμε τα τελευταία 7 χρόνια, φαίνεται
τα πρώτα αποτελέσματα δείχνουν ότι μάλλον στους ανθρώπους δεν λειτουργεί τόσο καλά όσο στα ζώα. Γιατί το καφέ λίπους το έχουν όλα τα θηλαστικά, είναι θέμα θηλαστικών. Και είμαστε ακόμη, το ψάχνουμε για να δούμε πού μπορεί να φτάσει αυτή του είδους η έρευνα. Μάλιστα. Πέτρο, πότε θα μας έρθει στα Χανιά? Πότε θα έρθεις να τα πούμε από κοντά, να συναντηθούμε, να έχουμε τόσα πολλά να σε ρωτήσουμε. Ο χρόνος εξαντλείται, αλλά τα θέματα όχι. Μόλις τελειώσει η καραντίνα, σας το υπόσχομαι ότι θα έρθω, γιατί έρχομαι ούτως ή άλλως. Έχω πάρα πολύ καλούς φίλους, έχω ζήσει 2 χρόνια στα Χανιά, την αγαπάω την πόλη πάρα πολύ. Είναι μία από τις πόλεις που θα μπορούσα να ζήσω και μόνιμα, το έχω πει αυτό, το έχω δηλώσει. Πολύ ευχαρίστως να έρθω, μόλις τελειώσει η καραντίνα. Θα σε είναι διαθέσιμο. Τα τρίκαλα τα στολίσατε φέτος? Από ό,τι ξέρω, ναι, βέβαια δεν είμαι σε θέση τώρα να πάω στα Τρίκαλα, γιατί βρίσκομαι στην Αθήνα. Δυστυχώς δεν μπορούμε να πάμε. Αλλά από ό,τι ξέρω, ναι, έχει στολιστεί η πόλη, μια πολύ όμορφη πόλη και μαγική, τα Τρίκαλα. Μαγική. Αγαπημένε Πέτρο, πολύ σε ευχαριστούμε που ήσουν εδώ. Καλές γιορτές να περάσεις, καλή καραντίνα, με δύναμη, υγεία και αισιοδοξία. Coach, ό,τι καλύτερο, εγώ σου εύχομαι και να σμίξουμε από κοντά, να βάλουμε νέα project στο μυαλό μας, να τα τρέξουμε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, πολύ ευχαρίστως να τα ξαναπούμε, βεβαίως. Στο Επανειδήν, λοιπόν. Στο Επανειδήν. Καλές γιορτές. Να είσαι καλά, Πέτρο. Γεια σου, Πέτρο. Τι ωραίος άνθρωπος και τι ωραίο θέμα.